Χαίρετε. Καλημέρα σε όλους. Έχετε ακούσει κάτι τύπους που λένε «Ποιος είμαι εγώ?» Ξέρετε γιατί ρωτάνε? Γιατί δεν ξέρουν. Καλό. Και ρωτάνε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Πας και μάθουν. Πας και μάθουν. Επιβεβαιώνουν την ταυτότητά τους, αν τους ξέρουμε. Αν δεν... Ο νους μας μοιάζει σαν ένα καράβι που αν μείνει καιρό αταξίδευτο γεμίζει πεταλίδες. Και όταν θέλει να κινηθεί, αυτές οι πεταλίδες, ό,τι έχει κολλήσει από κάτω, δυσκολεύει το ταξίδι του. Σε αυτό το στάδιο μαθημάτων θαυμάτων, λοιπόν, που βρισκόμαστε, σε αυτό το πρώτο μέρος των μαθημάτων, ένα-ένα μάθημα ξεκολλάει μία-μία τις πεταλίδες του νου. Έτσι ώστε Πράγματι. το καράβι, που στην η ναύς στα αρχαία ελληνικά, δηλαδή άμεσα σχετιζόμενο με το νου, να μπορέσει να πλεύσει ελεύθερα. Και με καθαρό σκαρί. Ακριβώς. Ας δούμε λοιπόν, σας καλωσορίζουμε στο σημερινό μάθημα 25, που λέει πώς καθαρίζουμε τις πεταλίδες, μια αναγνώριση. Δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει. Ο σκοπός ενός πράγματος είναι το νόημά του. Δηλαδή ο σκοπός και νόημα είναι το ίδιο πράγμα. Η σημερινή ιδέα εξηγεί το λόγο για τον οποίο τίποτα από αυτά που βλέπεις δεν σημαίνει τίποτα. Τι έχουμε κάνει στις αρχικές ασκήσεις αυτό. Δεν γνωρίζεις το λόγο για τον οποίο υπάρχει το κάθε τι. Επομένως δεν έχει νόημα για σένα. Κάθε τι υπάρχει για τα δικά σου καλύτερα συμφέροντα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο υπάρχει, αυτός είναι ο σκοπός του, αυτό είναι το νόημά του. Όταν το αναγνωρίζεις αυτό, οι στόχοι σου ενοποιούνται. Καθώς το αναγνωρίζεις αυτό, ό,τι βλέπεις αποκτά νόημα. Από την άποψη των στόχων του εγώ σου, αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο και κάθε τι μέσα σε αυτόν σαν να έχει νόημα. Εδώ λοιπόν μας λέει, να κάνουμε εδώ μία επεξήγηση λίγο, μας λέει πρώτα απ' όλα ότι τίποτα από αυτά που βλέπουμε δεν σημαίνει κάτι, δηλαδή δεν έχει κάποιο νόημα για μας, δεν γνωρίζουμε το λόγο για τον οποίο το κάθε τι από μόνο του υπάρχει, το σκοπό του δηλαδή, επομένως δεν έχει σκοπό ή νόημα για μένα. Και θυμόμαστε την άσκηση που λέει ότι εμείς έχουμε δώσει νόημα σε όλα τα πράγματα. Όμως κάθε τι υπάρχει για τα δικά σου καλύτερα συμφέροντα. Αυτός είναι ο λόγος, αυτός είναι ο σκοπός του, αυτό είναι το νόημά του. Όταν το αναγνωρίζεις αυτό, οι στόχοι σου ενοποιούνται. Καθώς το αναγνωρίζεις αυτό, τότε αποκτά οτιδήποτε νόημα, αποκτά δηλαδή σκοπό. Αυτοί όμως οι στόχοι δεν έχουν καμία σχέση με τα δικά σου καλύτερα συμφέροντα, επειδή εσύ δεν είσαι το εγώ σου. Εσύ δεν είσαι το εγώ σου. Κρατήστε αυτή τη φράση στο νου σας. Αυτή η ψευδής ταύτιση σε κάνει ανίκανη να καταλάβεις τον λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει. Εδώ μοιάζει να οτιδήποτε υπάρχει να το προσαρμόζω στις απαιτήσεις του εγώ και να του δίνω νόημα και σκοπό ανάλογα με τις ανάγκες και τις απαιτήσεις του εγώ. Συνεπώς σε καμία περίπτωση δεν αντιλαμβάνομαι πράγματι γιατί υπάρχουν τα πράγματα και ποιος είναι ο σκοπός του, επειδή όλα τα προσαρμόζω, τα βλέπω μέσα από τα γυαλιά αυτού του ιδιαίτερου εαυτού που ονομάζεται εγώ. Να συνεχίσουμε λοιπόν. Ναι. Εσύ δεν είσαι το εγώ σου λοιπόν. Αυτή η ψευδής ταύτιση σε κάνει ανίκανη να καταλάβεις το λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει. Σαν αποτέλεσμα είναι βέβαιο ότι θα το χρησιμοποιήσεις λανθασμένα. Όταν το πιστέψεις αυτό, θα προσπαθήσεις να αποσύρεις τους στόχους που έχεις αποδώσει στον κόσμο, αντί να επιχειρείς να τους ενισχύσεις, δηλαδή θα ξεκολλήσεις σιγά σιγά τις πεταλίδες. Οι πεταλίδες είναι οι ανάγκες και οι απαιτήσεις του εγώ μου και μου λέει ότι σιγά σιγά, αντί να τους ενισχύω, δηλαδή προς το παρόν ενισχύω αυτές τις ανάγκες, βλέπω τον κόσμο μέσα από αυτά τα γυαλιά. Άρα και στις κουβέντες που κάνουμε με τους ανθρώπους και στον τρόπο που κινούμε, επιδιώκω να ενισχύσω το νόημα των δικών μου προσωπικών αναγκών, πίσω από τις οποίες υπάρχουν οι πεποιθήσεις μου.
Και την λειτουργεί βέβαια Οι ψευδείς ταυτίσεις, λοιπόν, όπως τα έλεγε και ο Πλάτων. Βέβαια. Ένας άλλος τρόπος να περιγράψεις τους στόχους που αντιλαμβάνεσαι τώρα είναι να πεις ότι όλοι τους έχουν να κάνουν με προσωπικά συμφέροντα. Με ιδιαίτερα, δηλαδή τα ιδιαίτερα δικά μου συμφέροντα. Επειδή όμως δεν έχεις προσωπικά συμφέροντα, στην πραγματικότητα δηλαδή δεν έχουμε ιδιαίτερα συμφέροντα και το είδαμε χθες στο φιλμάκι πάρα πολύ καθαρά και σε αυτό το μικρό φιλμάκι θα αναφερόμαστε. Ναι, το είδαμε στο μάθημα 24. Στο μάθημα 24. Επειδή λοιπόν δεν έχεις στην πραγματικότητα προσωπικά συμφέροντα, οι στόχοι σου δεν έχουν να κάνουν με τίποτα. Δεν σημαίνουν τίποτα, δηλαδή δεν έχουν κανένα σκοπό. Επομένως, το να αγαπάς αυτούς τους στόχους είναι το ίδιο με το να μην έχεις κανέναν απολύτως στόχο, αφού αυτοί οι στόχοι δεν έχουν κανένα περιεχόμενο και δεν σημαίνουν τίποτα. Και δεν εξυπηρετούν τελικά τα δικά μας συμφέροντα. Βέβαια, και δεν μας εξυπηρετούν. Το είδαμε πολύ καλά αυτό. Και έτσι δεν γνωρίζεις το λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει. Είναι λοιπόν η επεξήγηση των πρώτων μαθημάτων. Ναι. Και μας λέει λοιπόν, εσύ δεν είσαι το εγώ σου. Ναι. Τι είμαι λοιπόν? Ας δούμε τι λέει ο πρόγονος. Αν δεν είμαι το εγώ μου, ποιος είμαι, τι είμαι, λέει ο Παρμενίδης. Οι θνητοί μέσα στην άγνοιά τους διαμορφώνονται δίγνωμοι, διότι η αμηχανία που υπάρχει στα στήθη τους ευθύνεται για τον μπερδεμένο τους νου και αυτοπροσδιορίζονται κουφοί μαζί και τυφλοί και κατασαστισμένοι, ενώ στα πάντα παλινδρομεί η ζωή τους. Το είδαμε και στο μάθημα 24, τον γκάζι φρένο που λέγαμε χθες. Βέβαια. Άρα παλινδρομεί η ζωή μας, δεν ξέρουμε, δεν βλέπουμε, δεν ακούμε πραγματικά, γιατί αυτά που νομίζουμε ότι βλέπουμε και ακούμε δεν είναι η αλήθεια, οπότε είμαστε σε μια κατάσταση σαστιμάρας. Να δούμε και κάτι ακόμα. Πάλι την πρόγονο. Ναι, εδώ 2-3 προγόνους μαζεμένους. Δεν ξέρεις γιατί ζεις, ούτε ποιος είσαι, ούτε τι κάνεις, μας λέει ο Ευρυπίδης στις Βάκχες. Βεβαίως ο Σωκράτης, που δεν είδα, ούτε διδάσκω τι, αλλά διαπορώ μόνον. Δηλαδή, δεν γνωρίζω τίποτα, ούτε διδάσκω κάτι. Έχω μόνον απορίες. Εξαιρετικός. Και κοιτάξτε πώς το διαπορώ έχει να κάνει με ένα καράβι που είναι ποντοπόρο. Δεν λίγο να το εξηγήσεις αυτό. Το διαπορώ λοιπόν σημαίνει ότι κινούμε μέσω ενός περάσματος. Είμαι σε ένα πέρασμα, ο πόρος, το πέρασμα. Ταυτόχρονα όμως έχει να κάνει και με τον πλούτο. Διότι το πέρασμα, καθώς διαπορεί ο νους του, οδεύει προς τον πλούτο. Και δείτε ότι μια άλλη έννοια για τον πλούτο είναι τι πόρους έχεις. Βέβαια. Και βέβαια ο πόρος έχει να κάνει με το πέρασμα πάντα, δηλαδή σε μια άλλη κατάσταση από αυτή η οποία είναι η προγενέστερη και που είναι πιο φτωχή τελικά, γεμάτη πεταλίδες. Η προγενέστερη. Άρα κάθε πέρασμα που γίνεται στη ζωή και οι αλλαγές μας είναι ένα πέρασμα, μας οδηγούν στην πραγματικότητα σε μια πιο πλούσια εσωτερική ζωή. Ως δυνατότητα δεν υπάρχει θέμα. Ακόμα και οι δυστυχίες μας έχουν δώσει ένα πέρασμα στο να ανακαλύψουμε δυνάμεις μέσα μας, στο να ανακαλύψουμε εσωτερικούς πόρους, εσωτερικά εφόδια. Ακόμα και στην πανδημία αυτό δεν γίνεται. Ναι. Αυτό εδώ που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι ένα αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης. Μια επιτάχυνση αυτής της διαπόρευσης σε κάτι πιο πλούσιο. Ναι. Το κάνουμε, μοιάζει να έχουμε αναγκαστεί να το κάνουμε, αλλά στην πραγματικότητα μας έφερε μαζί ακριβώς με αυτό το αντικείμενο τα μαθήματα θαυμάτων. Και γι' αυτό το κάνω. Ναι. Ας δούμε λοιπόν παρακάτω, ναι. Μόνο η απορία μας φέρνει αληθινούς πόρους. Η απορία λοιπόν, η οποία είναι η αναρώτηση θα λέγαμε εμείς, μας φέρνει τους πόρους, δηλαδή τα ωφέλη, τα δώρα της απάντησης. Με άλλα λόγια, ο άπορος δεν είναι ο φτωχός μόνο, αλλά είναι αυτός ο οποίος έχει απορίες και ζητάει να εμπλουτιστεί με τις απαντήσεις. Μακάρι η πτωχή του πνεύματι. Μπορεί και να αναφέρεται σε αυτό. Μας λέει λοιπόν με έναν άλλο τρόπο το «δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει».
Ας δούμε λοιπόν τι γίνεται μέσα στο νου μας και δεν γνωρίζουμε. Γιατί νομίζουμε ότι γνωρίζουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο νους μας είναι χωρισμένος σε δύο μέρη. Στο ένα μέρος επικρατεί η λύθη και στο άλλο η αλήθεια. Στο κομμάτι που επικρατεί η λύθη, εκεί βρίσκεται ο θνητός, η αντίληψη του θνητού ψευδούς εαυτού, η ταύτιση με το εγώ και το σώμα, ο φόβος και η ενοχή. Δηλαδή εκεί έχουμε μία ταυτότητα που έχουμε επίγνωση ότι θα πεθάνουμε, είμαστε ένα σώμα, είμαστε οι φόβοι μας, οι ενοχές μας και ό,τι κάνει το σώμα. Υπάρχει και ένα άλλο μέρος του νου, ο αθάνατος αληθής εαυτός, εκεί όπου επικρατεί το πνεύμα, η ειρήνη και η αγάπη. Και από τα δύο μέρη του εαυτού έχουμε εμπειρία, οπότε μεταβαίνουμε στο ένα, κυρίως στο κομμάτι της λύθης, αλλά που και που έχουμε αστραπές πνεύματος, ειρήνης, αγάπης στην εμπειρία μας. Και τα δύο λοιπόν είναι τα μέρη του νου μας. Το πρόβλημα είναι ότι έχουμε προσκοληθεί στην ταύτιση με το θνητό ψευδή εαυτό και δεν έχουμε συνειδητή επίγνωση και ενεργοποίηση του αληθινού εαυτού. Δεν τον έχουμε θυμηθεί, γιατί η αλήθεια είναι ακριβώς το α, το στεριστικό και η λύθη. Να βγούμε από τη λύθη, δηλαδή να θυμηθούμε, που έλεγε και ο Πλάτωνας, ποιοι είμαστε. Να απαντήσουμε και σε μια ερώτηση, είναι ευκαιρία ίσως εδώ. Μάλλον μια θέση που λέει, ένα συμπέρασμα. Άρα όταν Θεοφανή ρωτάει. Ναι. Άρα όταν πάψω να τα βλέπω όλα μέσα από το εγώ μου, θα αποκτήσω αυτόματα εμπιστοσύνη? Όχι τελείως. Γιατί για να μην τα βλέπω μέσα από το εγώ μου, σημαίνει ότι πρέπει να τα δω μέσα από κάτι άλλο. Άρα θα πρέπει να έχει ανοίξει και αυτός ο τόπος μέσα μου. Ναι. Να μην τα δω μέσα από το εγώ, αλλά να υπάρχει έτοιμος. Να έχω ανοίξει το κανάλι, ο τόπος υπάρχει. Να έχω ανοίξει το κανάλι επικοινωνίας με αυτόν τον τόπο. Και ναι, όταν έχει ανοίξει αυτό το κανάλι, έχεις δίκιο Θεοφανή, επικρατεί βαθιά εμπιστοσύνη. Είναι φυσικό, και η Ελένη, είναι φυσικό λοιπόν πριν την διαπόρευση να μεσολαβήσει η αποδόμηση και η ματαίωση πραγμάτων, ανθρώπων και καταστάσεων? Ωραία ερώτηση. Ναι, τη βλέπουμε ματαίωση από εδώ, γιατί μοιάζει απώλεια. Στην πραγματικότητα θα υπάρξει μια περίοδος επαναξιολόγησης και εξαιτίας της επαναξιολόγησης θα υπάρξει εγκατάλειψη κάποιων αξιών, άρα καταστάσεων, τρόπων σχετίζεστε κλπ. Ναι. Ωραία, να δούμε λοιπόν, να συνεχίσουμε με το μάθημα, το σημερινό. Πρωτού μπορέσεις να καταλάβεις τις σημερινές ασκήσεις, μια ακόμα σκέψη είναι αναγκαία. Στα πιο επιφανειακά επίπεδα, πράγματι αναγνωρίζεις το σκοπό ενός πράγματος. Όμως ο σκοπός δεν μπορεί να κατανοηθεί σε αυτά τα επίπεδα. Για παράδειγμα, πράγματι καταλαβαίνεις ότι ένα τηλέφωνο υπάρχει για το σκοπό της συνομιλίας με κάποιον που σωματικά δεν βρίσκεται κοντά σου. Αυτό που δεν καταλαβαίνεις είναι ο λόγος, η αιτία δηλαδή, ή ο σκοπός για τον οποίο θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί του. Και είναι αυτός ο λόγος, σκοπός, που κάνει την επαφή σου με αυτόν να έχει νόημα ή όχι, να έχει σκοπό ή όχι. Είναι εξαιρετικά σημαντικό για τη μάθησή σου να είσαι πρόθυμη να εγκαταλείψεις τους στόχους που έχεις βάλει για το κάθε τι. Ο μόνος τρόπος να το πετύχεις αυτό είναι να αναγνωρίσεις ότι αυτοί οι στόχοι δεν έχουν νόημα, παρά ότι φαίνονται ότι είναι καλοί ή κακοί. Η σημερινή ιδέα είναι ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Άρα λοιπόν μας ζητούν τα μαθήματα θαυμάτων καθώς προχωρούμε, πρώτον να συνειδητοποιήσουμε τη σχετικότητα των αντιλήψεών μας για την πραγματικότητα και για τον εαυτό μας. Ήθελα να προθυμοποιηθούμε, να απεκδηθούμε όλων των ενιών που έχουμε φορέσει στο νου μας για το τι είναι τα πράγματα και τι είμαστε εμείς, δηλαδή να κάνουμε χώρο έτσι ώστε να αναδυθεί η αλήθεια που υπάρχει μέσα μας βαθιά και είναι μεγαλειώδης. Ναι, μπορεί μέχρι τότε, καθώς είναι ένας δρόμος που προχωράμε, μπορεί και μια φορά να πηγαίνω ερχόμαστε. Και είναι εντάξει. Είναι μέχρι να κατανοήσουμε πού βρίσκεται αυτό ακριβώς που θέλουμε, η χαρά, η εμπιστοσύνη, και έτσι κάποια μέρα θα πάρουμε μια πλήρη απόφαση να μείνουμε σε αυτόν τον τόπο. Μέχρι τότε
θα έχουμε ένα πήγαινε έλα και είναι εντάξει. Αυτό ακριβώς που αναρωτιέται και η Μαρία, εγώ γιατί παλινδρομώ συνεχώς. Η Μελίνα. Ναι. Μελίνα. Ναι. Ωραία, η Μελίνα λοιπόν. Γιατί όλοι παλινδρομούμε. Πάμε από τον λάθος νου στον αληθή νου. Πάμε από την ψευδαίσθηση ότι είμαστε το σώμα και το εγώ, στην επίγνωση ότι είμαστε πολύ περισσότερα από αυτά. Πάμε και ερχόμαστε. Και όλοι μαζί γύρω το ίδιο κάνουμε. Προχωράμε λοιπόν λίγο για την εφαρμογή. Ας δούμε πώς θα το εφαρμόσουμε λοιπόν. 6 περίοδοι εξάσκησης. Η κάθε μία διαρκεί 2 λεπτά. Έχουμε αυξήσει λίγο το χρόνο. Κάθε περίοδος εξάσκησης πρέπει να αρχίσει με το να επαναλαμβάνεις αργά τη σημερινή ιδέα. Δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο οτιδήποτε υπάρχει. Μετά κοίταξε γύρω σου, αφήνοντας τη ματιά σου να πέσει οτιδήποτε τύχει να αρπάξει την προσοχή σου. Είτε είναι κοντά, είτε είναι μακριά. Είτε είναι σημαντικό, είτε είναι ανθρώπινο ή όχι. Ενώ τα μάτια σου παραμένουν πάνω στο κάθε αντικείμενο που επιλέγεις, με αυτόν τον τρόπο, απλά πέφτουν το μάτι μου, το βλέμμα μου πάνω, λέω μέσα στον εαυτό μου, δεν γνωρίζω τον λόγο για τον οποίο υπάρχει αυτό και ονομάζω το αντικείμενο. Αυτό το παράθυρο, αυτό το βουνό, αυτή η πολυκατοικία. Δεν γνωρίζω τον λόγο για τον οποίο υπάρχει αυτή η πολυκατοικία ή ό,τι άλλο βλέπω. Αυτό πρέπει να γίνεται αργά όμως, χωρίς να μετακινείς τα μάτια σου από το αντικείμενο που παρατηρείς μέχρι να ολοκληρώσεις τη δήλωση που το αφορά. Δηλαδή, κρατάω αυτό το στυλό, τα μάτια μου, το κοιτώ και λέω, δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο αυτό το στυλό υπάρχει. Και μετά κοιτάζω πιο μακριά και λέω, τον καναπέ, δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο αυτός ο καναπές υπάρχει. Κοιτάω την οθόνη εδώ και λέω, δεν γνωρίζω τον λόγο για τον οποίο αυτή η οθόνη, αυτό το iPad, αυτό το κομπιούτερ υπάρχει. Μετά προχώρω στο επόμενο αντικείμενο και εφάρμοσε τη σημερινή ιδέα όπως προηγουμένως. Ας αφιερώσουμε μερικές στιγμές λοιπόν γι' αυτό. Ωραία λοιπόν. Κάνουμε μερικές κινήσεις να ξεκολλήσουμε πεταλίδες από τα ύφαλα του πλοίου, του καραβιού μας και έτσι να μπορούμε να ποντοπορήσουμε πιο ελεύθερα. Θα πάμε τώρα να ποντοπορήσουμε στον διαλογισμό. Όπως έχουμε πει, οι διαλογισμοί δεν βγαίνουν στην μαγνητοσκόπηση. Υπάρχει σελίδα που μπαίνουμε για να ακούσουμε τους διαλογισμούς, αν κάποιος θέλει να ξανακούσει το μάθημα ή όποιος δικός σας μπορεί να σας ρωτήσει που είναι ο διαλογισμός. Αν έχετε απορίες, μπορείτε να μας στέλνετε email και θα τις απαντούμε ή και να τις γράφετε εδώ στη συνομιλία. Αν προλαβαίνουμε θα απαντάμε εδώ, αλλά όλες θα τις απαντήσουμε και σε μια ειδική συνάντηση. Και θα στείλουμε κάποιο newsletter σταχυολογώντας σε κατηγορίες ερωτήσεις για να απαντούμε. Αν η Ελένη είναι ακόμα εδώ, να της απαντήσουμε σε αυτό που είπε, μπορείς αυτό να το κάνεις με κατάσταση και όχι με άνθρωπο. Προφανώς εννοεί αυτή την απελευθέρωση. Βεβαίως, ναι. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Να έχετε μια υπέροχη, θαυμαστή ημέρα. Με έμπνευση και με εξάσκηση. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.